Ναι. Μπορεί να πάει οποιοδήποτε τα σχέδια σε έναν επιγραφολόγο, να ακούσει τα δωμάτια επικοινωνίας, να χρησιμοποιήσει τα ηλεκτρονικά που έβαλα και εγώ. Το πρόγραμμα το δίνω. Μπορεί να φτιάξει ένα δίποδο, το οποίο μπορεί να το βάλει και πλέον εισιτήριο. Ναι, αυτά είναι πίστες, ό,τι βλέπετε στο site, αλλά αυτό δεν μπορούσα να αναφέρουμε. Και αυτό είναι το e-show. Το site μας είναι το μέλη της κοινότητας είναι φοιτητές, πρώην φοιτητές, ιδιώτες. Να το δείξεις καλά. Όχι, κάνε καλά. Τα δείχνει πολλά, δεν δείχνει. Πολλά. Πάλι τα δείχνει. Κάτω μακριά τα δείχνει πολλά. Πάρτε από εδώ έτσι πλάνο. Κοίτα, πάρτε από εδώ. Δείξε το φτερό να δεις πώς φαίνεται. Από εδώ. Δείξε έτσι πλάγια να δεις τι ωραίο που φαίνεται έτσι. Δεν βάζω δάχτυλό σου.